Γεια σας πουλάκια μου. Σας είπα μόλις τελείωσα το training camp. Θα κάνω καινούργιο βίντεο και τώρα γίνεται το δεύτερο. Τέλειωσα μόνο το camp, όπως βλέπετε εδώ. Δεν έχω ούτε ένα γιατί δεν έπαιξα καθόλου online. Και έχω αυτούς τους παίκτες. Πήρα τον Drago και την Musketeer Baby Dragon. Ας παίξουμε τον πρώτο μας online. Το κόλπο που έκανα θα κάνω, οπότε δεν έχει εύκολος αυτός. Θα παίζουμε εδώ αυτό. Βάλουμε τον Draco εδώ. Musketeer. Sorry παιδιά για τη βλακεία μου. Ξέρω πως ήταν βλακεία αυτό, γιατί μου τελειώνει το battery. Και εγώ είναι που ξέχασα το βάλω. Χαίρεστε με. Δεν μετράει. Κλέβετε. Όχι. Δεν νομίζετε, θα σας το χωρίσω. Ποιος νομίζετε είναι? Ο Αντώνης Μορμάνης είναι. Πάρθηκε. Να τα κάνω ρε. Δεν είναι ο Αντώνης Μορμάνης. Είμαι ο Τούρκος από τα Λάχαμπατ. Και μόλις είδα ο Τούρκος από τα Λάχαμπατ, καταλάβατε ποιος είναι. Να γινόταν να κάνουμε unlock και δεύτερο. Τι βολευτό δεν είναι. Γιατί όχι? Θα γεμίσουμε το Crown Chest. Θα το ανοίξουμε και θα τελειώσει το βίντεο όταν το ανοίξουμε. Jason. Είναι από το Mortal Kombat το δόλοφονος. Άρε φίλε, δεν μπορώ να κρατηθώ. Σοβαρά. Well played. Ευχαριστώ, είσαι πολύ κακός. Τα ξωτικά είναι άχρηστα μπροστά στις άρτσες μου. Αλλά ήδη τις είχαν χτυπήσει, οπότε αξία, ολόντουσαν να πεθάνουν. Μπίτσις. Κρυφή επίθεση. Όλα τα μπίτσι, βλάκα, ρίχτου. Βασικά δεν ήθελα αυτό, τέλει αυτό, Αντώνη. Αντώνη, στέλνει τούτο ρίχτου, ρε. Ρε, στότο αυτό ρε, στότο ξύλου ρε, έχει άντρα είσαι ρε, τι περιμένεις ρε. Musketeer θέλω να πω. Εδώ μεταξύ τώρα θα σας κάνω και λίγο πιο εύκολο, γιατί το κατέβασα το τρέμισο να μην κολλάει καθόλου το βίντεο, αλλά θα είναι όλα λίγο πιο πολλά. Γι' αυτό μην μου κάνετε παραπάνω και κάτι στα comments, όχι πως έχω και πολλά comments, δεν έχω το ένα. But fuck this. Πάμε. Take your fuck. Εγώ ήθελα να σκοντώσει τη σακ. Τέλος πάντων, δεν θα το γεμίσουμε. Θα παίξουμε μετά ακόμα 2 μάτς. Αλλά για τώρα τελειώνει το βίντεο.